Η έννοια των ακασικών αρχείων είναι ένα συναρπαστικό θέμα που εμβαθύνει στις μεταφυσικές σφαίρες, ένα θέμα που έχει ιντριγκάρει μυστικιστές, φιλοσόφους και πνευματικούς αναζητητές για αιώνες. Η εξερεύνηση αυτής της έννοιας μας επιτρέπει να ασχοληθούμε με τα μυστήρια της ύπαρξης, της γνώσης και της συνείδησης. Λοιπόν, ας βουτήξουμε βαθιά στα ακασικά αρχεία. Τι είναι, τι λέει η βιβλιογραφία και το διαδίκτυο για αυτά και πώς μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση σε αυτά. Τι είναι τα ακασικά αρχεία? Τα ακασικά αρχεία περιγράφονται συχνά ως μια τεράστια καθολική βάση δεδομένων, ένα κοσμικό αρχείο που περιέχει τα ενεργειακά αποτυπώματα όλων των εμπειριών, σκέψεων, πράξεων και συναισθημάτων κάθε ψυχής που υπήρξε ποτέ. Ο όρος ακασικό προέρχεται από τη σανσκριτική λέξη ακάσα, που σημαίνει αιθέρας, χώρος ή ουρανός, που στην ανατολική φιλοσοφία αναφέρεται στο λεπτό, αόρατο στοιχείο που διαπερνά το σύμπαν. Στην ουσία, τα ακασικά αρχεία λέγεται ότι είναι αποθηκευμένα σε αυτό το αιθερικό επίπεδο, ένα βασίλειο που υπάρχει πέρα από τον υλικό κόσμο. Αυτά τα αρχεία αναφέρονται συχνά ως το βιβλίο της ζωής σε διάφορες πνευματικές παραδόσεις. Τα ακασικά αρχεία υποτίθεται ότι περιέχουν πληροφορίες για το παρελθόν, το παρόν και το πιθανό μέλλον κάθε μεμονωμένης ψυχής, καθώς και τη συλλογική ανθρώπινη συνείδηση και ακόμη και την ιστορία του σύμπαντος. Η ιδέα είναι ότι αυτά τα αρχεία μπορούν να παρέχουν βαθιές γνώσεις για το ταξίδι ψυχής ενός ατόμου, τον σκοπό της ζωής του, τα καρμικά μαθήματα και πολλά άλλα. Πολλοί άνθρωποι που πιστεύουν στα ακασικά αρχεία τα θεωρούν εργαλείο για πνευματική ανάπτυξη, θεραπεία και αυτοκατανόηση. Θεωρείται ότι η πρόσβαση σε αυτά μπορεί να βοηθήσει τα άτομα να κατανοήσουν τα πρότυπα της ζωής τους, να αποκαλύψουν επιρροές από την προηγούμενη ζωή, να επιλύσουν τις παρούσες προκλήσεις και να καθοδηγήσουν μελλοντικές ενέργειες σε ευθυγράμμιση με το μονοπάτι της ψυχής τους. Προέλευση και ιστορικό πλαίσιο. Η έννοια των ακασικών αρχείων είναι αρχαία, αν και έγινε ευρύτερα γνωστή στη Δύση στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, ιδιαίτερα μέσα από το έργο θεοσοφιστών όπως η Χελένα Μπλαβάτσκι και αργότερα ο Έντγκαρ Κάις, που συχνά αναφέρεται ως ο κοιμωμένος προφήτης. Η θεοσοφία, η οποία συνδυάζει στοιχεία της ανατολικής πνευματικότητας με τις δυτικές εσωτερικές παραδόσεις, εισήγαγε στο δυτικό κοινό την ιδέα των ακασικών αρχείων ως ένα μέρος όπου μπορούσε κανείς να έχει πρόσβαση στη Θεία Γνώση. Ο Μπλαβάτσκι μίλησε για τον Ακάσα ως τις άφθαρτες πλάκες του αστρικού φωτός, ενώ ο Κέις, ο οποίος ισχυριζόταν τακτικά ότι είχε πρόσβαση σε αυτά τα αρχεία στις καταστάσεις έκστασης, τα περιέγραψε ως την παγκόσμια μνήμη όλων των πραγμάτων. Οι αναγνώσεις του Case για χιλιάδες άτομα οδήγησαν σε σημαντικό λαϊκό ενδιαφέρον για τα ακασικά αρχεία κατά τα μέσα του 20ου αιώνα. Σε πιο πρόσφατους χρόνους, η έννοια έχει κερδίσει εκ νέου την προσοχή στους κύκλους της νέας εποχής και των μεταφυσικών, όπου οι επαγγελματίες πιστεύουν ότι μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση σε αυτά τα αρχεία για προσωπική καθοδήγηση και πνευματική ανάπτυξη. Λογοτεχνία και προοπτικές για τα ακασικά αρχεία. Η ιδέα των ακασικών αρχείων δεν περιορίζεται σε μία μόνο παράδοση ή πολιτισμό. Πολλές θρησκευτικές και φιλοσοφικές παραδόσεις περιέχουν παρόμοιες έννοιες. Για παράδειγμα, η Ιουδαιοχριστιανική παράδοση. Η ιδέα ενός βιβλίου της ζωής αναφέρεται τόσο στην Παλαιά όσο και στην Καινή Διαθήκη. Στον χριστιανισμό, αυτό το βιβλίο θεωρείται ως καταγραφή των ονομάτων εκείνων που θα κληρονομήσουν την αιώνια ζωή. Στον Ιουδαϊσμό, πιστεύετε ότι το βιβλίο ανοίγει στο Ροζ Χασάνα και οι πράξεις κάποιου καταγράφονται. Ινδουισμός και Βουδισμός. Και οι δύο παραδόσεις αναγνωρίζουν τον Ακάσα ως θεμελιώδη πτυχή της ύπαρξης, που συχνά αναφέρεται ως το πέμπτο στοιχείο. Στον Ινδουισμό είναι μέρος του λεπτού σώματος και στον Βουδισμό θεωρείται ως μια άμορφη έκταση από την οποία προκύπτουν φαινόμενα. Θεοσοφία. Θεοσοφιστές όπως η Μπλαβάτσκι και η Ένι Μπέσαντ έδωσαν μεγάλη έμφαση στα ακασικά αρχεία. Πίστευαν ότι αυτά τα αρχεία μπορούσαν να έχουν πρόσβαση από πολύ ανεπτυγμένα όντα ή πνευματικά προηγμένα άτομα. Edgar Cayce. Το έργο του Cayce παραμένει μία από τις πιο αξιοσημείωτες πηγές πληροφοριών για τα ακασικά αρχεία.
Η ικανότητά του να αξιοποιεί αυτά τα αρχεία, ενώ βρίσκεται σε κατάσταση αλλοιωμένης συνείδησης και να παρέχει λεπτομερείς αναγνώσεις ζωής, αναφέρεται συχνά ως απόδειξη της ύπαρξής τους. Ο Κέις περιέγραψε τα ακασικά αρχεία ως ένα πεδίο ενέργειας που καταγράφει κάθε σκέψη, δράση και εμπειρία κάθε ψυχής. Στους σύγχρονους κύκλους της νέας εποχής, τα ακασικά αρχεία θεωρούνται μια ζωντανή βιβλιοθήκη όπου αποθηκεύεται όλη η σοφία. Διάφοροι συγγραφείς και επαγγελματίες, όπως η Λίντα Χάου, έχουν γράψει εκτενώς για το πώς να αποκτήσετε πρόσβαση στα ακασικά αρχεία για προσωπική ανάπτυξη, πνευματικές γνώσεις και θεραπεία. Μερικοί περιγράφουν αυτά τα αρχεία ως μια διάσταση της συνείδησης που υπερβαίνει τον χρόνο και τον χώρο, υποδηλώνοντας ότι κάποιος μπορεί να αποκτήσει πρόσβαση σε αυτά μέσω διαλογισμού, προσευχής ή με την καθοδήγηση ενός αναγνώστη των ακασικών αρχείων. Πώς να αποκτήσετε πρόσβαση στα ακασικά αρχεία? Η διαδικασία πρόσβασης στα ακασικά αρχεία συχνά παρομοιάζεται με τον συντονισμό σε μια ραδιοφωνική συχνότητα ή με την πρόσβαση σε μια βιβλιοθήκη της ψυχής. Πολλοί πνευματικοί δάσκαλοι και ασκούμενοι προσφέρουν διαφορετικές τεχνικές για να το πετύχουν αυτό, που συνήθως περιλαμβάνουν διαλογισμό, εστιασμένη πρόθεση και προσευχή. Ακολουθούν ορισμένες κοινές μέθοδοι που περιγράφονται στη βιβλιογραφία. 1. Διαλογισμός. Η ηρεμία του νου μέσω του διαλογισμού είναι ένας από τους πιο συνηθισμένους τρόπους με τους οποίους οι άνθρωποι προσπαθούν να αποκτήσουν πρόσβαση στα ακασικά αρχεία. Η ιδέα είναι να εισέλθει σε μια κατάσταση βαθιάς χαλάρωσης και αυξημένης επίγνωσης, επιτρέποντας τον ασκούμενο να ξεπεράσει το συνηθισμένο μυαλό και να συνδεθεί με το ακασικό βασίλειο. 2. Προσευχή ή επίκληση. Μια άλλη μέθοδος είναι η χρήση συγκεκριμένων προσευχών ή επικλήσεων, που συχνά αναφέρονται ως προσευχή διαδρομής ή προσευχή ακασικής πρόσβασης. Αυτές οι προσευχές έχουν σχεδιαστεί για να αυξάνουν τη δόνηση του ατόμου και να τους συνδέουν με τη συχνότητα των ακασικών αρχείων. 3. Οπτικοποίηση. Μερικοί επαγγελματίες χρησιμοποιούν τεχνικές οπτικοποίησης για να φανταστούν ότι μπαίνουν σε μια μεγάλη βιβλιοθήκη ή αίθουσα όπου αποθηκεύονται τα αρχεία. Μπορεί να φανταστούν ότι αλληλεπιδρούν με πνευματικούς οδηγούς ή βιβλιοθηκονόμους που τους βοηθούν στην πρόσβαση σε συγκεκριμένες πληροφορίες. 4. Έκσταση ή ύπνωση. Ορισμένοι ασκούμενοι χρησιμοποιούν καταστάσεις έκστασης ή ύπνωσης για να αποκτήσουν πρόσβαση στα ακασικά αρχεία, παρόμοια με τον τρόπο που ο Edgar Cayce είχε πρόσβαση σε αυτά στις αναγνώσεις του. Σε αυτές τις καταστάσεις, το συνειδητό μυαλό χαλαρώνει και ο ασκούμενος ή ο πελάτης μπορεί να αξιοποιήσει βαθύτερα στρώματα συνείδησης, πιθανώς να έχει πρόσβαση σε πληροφορίες από τα ακασικά αρχεία. 5. Επαγγελματίες αναγνώστες ακασικών αρχείων. Πολλά άτομα αναζητούν εκπαιδευμένους αναγνώστες ακασικών αρχείων που έχουν αναπτύξει την ικανότητά τους να έχουν πρόσβαση στα αρχεία και μπορούν να προσφέρουν πληροφορίες ή καθοδήγηση. Αυτές οι συνεδρίες συχνά περιλαμβάνουν τον αναγνώστη να εισέρχεται σε μια κατάσταση διαλογισμού και να χτυπά τα αρχεία για λογαριασμό του πελάτη. 6. Κατάσταση ονείρων. Μερικοί προτείνουν ότι τα ακασικά αρχεία είναι προσβάσιμα κατά τη διάρκεια του ύπνου ή των καταστάσεων ονείρου. Η τήρηση ενός ημερολογίου ονείρων και ο καθορισμός μιας πρόθεσης πριν από τον ύπνο μπορεί να βοηθήσει στην ανάκληση τυχόν γνώσεων ή μηνυμάτων που ελήφθησαν κατά τη διάρκεια της νύχτας. Σκεπτικισμός και κριτική. Ενώ η ιδέα των ακασικών αρχείων μπορεί να έχει εχμαλωτήσει τη φαντασία πολλών πνευματικών αναζητητών, αντιμετωπίζει επίσης σκεπτικισμό από επιστήμονες ορθολογιστές, ακόμη και μερικούς πνευματικούς ασκούμενους. Από επιστημονική άποψη, τα ακασικά αρχεία εμπίπτουν στη σφαίρα της ψευδοεπιστήμης, καθώς δεν υπάρχει εμπειρική απόδειξη ότι υπάρχει μια τέτοια μεταφυσική αποθήκη πληροφοριών. Οι κριτικοί υποστηρίζουν ότι η έννοια των ακασικών αρχείων είναι περισσότερο μια μεταφορά για το συλλογικό ασυνείδητο ή ένα εργαλείο ενδοσκόπησης παρά μια κυριολεκτική κοσμική βάση δεδομένων. Άλλοι το θεωρούν ως μια σύγχρονη επανερμηνεία των παραδοσιακών θρησκευτικών ιδεών της Θείας Παντογνωσίας ή των πνευματικών πεδίων όπου καταγράφονται οι πράξεις των ψυχών. Για πολλούς πιστούς, ωστόσο, τα ακασικά αρχεία παρέχουν ένα ισχυρό εργαλείο για αυτοανακάλυψη,
πνευματική ανάπτυξη και θεραπεία, ανεξάρτητα από το αν είναι μεταφορικά ή κυριολεκτικά. Η αίσθηση της πρόσβασης στην αρχαία σοφία ή η απόκτηση γνώσεων που αντιχούν βαθιά στο ταξίδι της ψυχής κάποιου μπορεί να οδηγήσει σε βαθιά προσωπική μεταμόρφωση. Γιατί οι άνθρωποι έλκονται από τα ακασικά αρχεία? Η γοητεία των ακασικών αρχείων έγκυται στην υπόσχεση για βαθύτερη κατανόηση. Σε έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι συχνά νιώθουν αποκομμένοι ή χαμένοι, η ιδέα ότι υπάρχει ένα αρχείο του ταξιδιού της ψυχής μας και ότι μπορούμε να το αξιοποιήσουμε για καθοδήγηση είναι εξαιρετικά ελκυστική. Προσφέρει τη δυνατότητα να απαντήσετε σε μερικές από τις βαθύτερες ερωτήσεις της ζωής. Γιατί είμαι εδώ? Ποιος είναι ο σκοπός μου? Γιατί συναντώ ορισμένα επαναλαμβανόμενα μοτίβα στη ζωή μου? Πώς μπορώ να θεραπευτώ από τραύματα του παρελθόντος, ενδεχομένως ακόμη και από προηγούμενες ζωές? Για όσους πιστεύουν στη μετενσάρκωση, τα ακασικά αρχεία προσφέρουν ένα πλαίσιο για την κατανόηση και καρμικών προτύπων που ξεπερνούν τις ατομικές ζωές. Παρέχουν μια αίσθηση συνέχειας και συνοχής στο ταξίδι της ψυχής και για πολλούς αυτό μπορεί να είναι πηγή άνεσης και ενδυνάμωσης. Συμπέρασμα. Συνοψίζοντας, τα ακασικά αρχεία λέγεται ότι είναι ένα μυστικιστικό αρχείο όλης της γνώσης και της εμπειρίας, ένα βασίλειο πέρα από το φυσικό, όπου μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση στην ουσία του ταξιδιού κάθε ψυχής. Με ρίζες στις αρχαίες παραδόσεις και κερδίζοντας δημοτικότητα μέσω μορφών όπως ο Edgar Cayce, η ιδέα έχει εξελιχθεί σε ένα σημαντικό εργαλείο για τους πνευματικούς αναζητητές σήμερα. Αν και δεν υπάρχουν επιστημονικά στοιχεία που να υποστηρίζουν την ύπαρξη των ακασικών αρχείων, η ιδέα παραμένει μια ισχυρή μεταφορά για όσους αναζητούν βαθύτερο νόημα στη ζωή. Η πρόσβαση σε αυτά τα αρχεία, είτε μέσω διαλογισμού, προσευχής ή επαγγελματιών αναγνωστών, προσφέρει τη δυνατότητα βαθιάς προσωπικής διορατικότητας και μεταμόρφωσης. Είτε κυριολεκτικά είτε συμβολικά, τα ακασικά αρχεία μας προκαλούν να αναλογιστούμε τη φύση της ύπαρξης, τη διασύνδεση όλων των πραγμάτων και τον απότερο σκοπό της ζωής μας. Για κάποιους είναι μια πύλη προς την πνευματική αφύπνιση. Για άλλους αντιπροσωπεύουν μια ποιητική έκφραση της αναζήτησης της ανθρωπότητας για γνώση και αυτοκατανόηση. Όποια και αν είναι η πίστη κάποιου, τα ακασικά αρχεία μας ενθαρρύνουν να αναρωτηθούμε για τα μυστήρια του σύμπαντος και τη θέση μας μέσα σε αυτό, προσκαλώντας μας να εξερευνήσουμε τα βαθύτερα στρώματα της συνείδησης και τις δυνατότητες του ταξιδιού της ψυχής μας στο χρόνο και το χώρο.